αυτό που θέλουμε. Τη βοήθεια του Συλλόγου Εθελοντών Αιμοδοτών ζήτησαν οι αρμόδιοι φορείς της Αρμενίας προκειμένου να δημιουργήσουν στη χώρα τους αντίστοιχο σύλλογο. Σε αυτό το πλαίσιο υπογράφηκε συμφωνητικό συνεργασίας μεταξύ του Συλλόγου Εθελοντών Αιμοδοτών Αλεξανδρούπολης και της Επιτροπής Εθελοντών που έφτασε στην περιοχή από την Αρμενία αποκλειστικά για αυτό το σκοπό. Όπως τόνισε ο εκπρόσωπος της Επιτροπής, οι ανάγκες για αίμα στη χώρα του είναι ιδιαίτερα αυξημένες, ενώ ο εθελοντισμός και τα ωφέλη του δεν είναι ιδιαίτερα γνωστά στους πολίτες. Εμείς σήμερα στην Ελλάδα υπόγραψαμε μαζί με τον Σύλλογο Εθελοντές Αλεξανδρούπολη και γιατρούς στην Αρμενία. Υπόγραψαμε ένα χαρτί για συνεργασία για να μπορούμε και αυτοί να ανοίξουν, να βοηθήσει μας Σύλλογο Αλεξανδρούπολη, για να έχουμε μια καινούργια κίνηση, για να δουλεύουμε εμείς εκεί στην Αλεξανδρούπολη και να κάνουμε τα ίδια που κάνετε εσείς εδώ. Από την πλευρά του, ο πρόεδρος του Συλλόγου Εθελοντών Αιμοδοτών τόνισε πως τέτοιου είδους προσπάθειες θα πρέπει να στηρίζονται πρωτίστως από την πολιτεία, ενώ ταυτόχρονα δήλωσε αισιόδοξος για την πορεία της συνεργασίας. Η προσπάθεια που ξεκινάει είναι για αυτούς ένα καινούριο εγχείρημα και θα πρέπει να βάλουν όσο το δυνατόν μεγαλύτερες προσπάθειες. Όμως πιστεύω ότι με την εμπειρία που αποκόμισαν εδώ και 3 μέρες θα καταφέρουν να ξεκινήσουν αυτό το εθελοντικό κίνημα της εθελοντικής προσφοράς αίματος, που όπως γνωρίζετε δεν έχει σύνορα και που θα πρέπει να βοηθηθεί σε οποιοδήποτε σημείο της γης. Μάλιστα, να μείνουμε στο θέμα της εθελοντικής αιμοδοσίας. Θα καλησπερίσουμε τον πρόεδρο του Συλλόγου Εθελοντών Αιμοδοτών Αλεξανδρούπολης, τον κύριο Τάσο Κοντακίδη. Κύριε Κοντακίδη, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Ιδιαίτερα χαρούμενο σας βλέπω σήμερα. Πραγματικά ήταν μια πολύ μεγάλη δράση, μια πρωτοπόρα κίνηση, σημαντική εκδήλωση για τους εθελοντές αιμοδότες Αλεξανδρούπολης και πιστεύω για όλη την Ελλάδα, μια που δίνουμε τη δυνατότητα σε μια άλλη χώρα, σε άλλους ανθρώπους, που πρέπει να τους πούμε συνανθρώπους κι αυτούς, να αναβαθμίσουν την προσφερόμενη ποιότητα υγείας και να ζήσουν ακόμη καλύτερα. Πώς έγινε αυτή η επικοινωνία, πώς προέκυψε αυτή η συνεργασία μεταξύ του δικού σας συλλόγου και του Συλλόγου της Αρμενίας? Εδώ η τοπική κοινωνία των Αρμενίων έχει αρκετά μέλη εθελοντές αιμοδότες και κάποιοι είναι πολύ καλοί φίλοι του Συλλόγου. Συνεργαζόμαστε στο γραφείο και έτσι ξεκίνησα να πάρω εγώ πληροφορίες για το τι γίνεται και πώς εργάζονται εκεί. Μου είπαν πως δεν μπορούν να υποστηρίξουν μεγάλα περιστατικά που θέλουν πολλές μονάδες αίματος, λευκαιμίες, μεταμοσχεύσεις κλπ. Και έτσι μέσα από τη συζήτηση πήραμε αυτή την πρωτοβουλία να τους καλέσουμε εδώ, γιατί με τα μέσα, με την αλληλογραφία δεν γίνονται αυτά. Δηλαδή στην Αρμενία δεν έχουν συλλόγους εθελοντών αιμοδοτών? Όχι, δεν έχουν συλλόγους. Που και που κάποιες ιδιωτικές εταιρείες οργανώνουν εθελοντική αιμοδοσία με σκοπό να διαφημίσουν κάποια προϊόντα τους. Δηλαδή, με συγχωρείτε, στην Αρμενία να λαμβάνει μια ιδιωτική εταιρεία να διαφημίσει ένα προϊόν διοργανώνοντας μια εθελοντική αιμοδοσία? Έτσι, παράλληλα. Γνωρίζει κανείς αυτό το αίμα, η ιδιωτική εταιρεία που το παραδίδει μετά? Υπάρχει ένα κέντρο ελέγχου των αιμάτων αυτών και τα πολλά νοσοκομεία, από ό,τι μου είπαν, υπάρχουν εκεί στην πρωτεύουσα περίπου 25-30 νοσοκομεία. Κάθε ένα νοσοκομείο έχει το εργαστήριο ελέγχου. Αυτό που χρειάζεται να υπάρχει μια τακτική συνεχή προσφορά εθελοντικού αίματος, γιατί όσα περιστατικά χρειάζονται πολλές μονάδες ή πηγαίνουν στην Ρωσία ή αν είναι μεγάλη σε ηλικία καταλήγουν. Τώρα το θέμα της συνεργασίας πώς θα γίνει, κύριε Κοντακίδη? Υπογράψατε χθες το βράδυ ένα συμφωνητικό συνεργασίας, από εκεί και μετά? Σχεδιάσαμε κατά κάποιον τρόπο τα βήματα όπως είχαμε ξεκινήσει και εδώ εμείς πριν από 23 χρόνια, ένα καταστατικό, μια ομάδα ιδρυτικών μελών και από εκεί και πέρα, από όπως με βεβαίωσε ο πρόεδρος του Ιατρικού Συλλόγου που ήταν εδώ μαζί μας, μου είπε ότι θα κινητοποιηθούν πολιτιστικοί σύλλογοι και άνθρωποι που ασχολούνται με τον εθελοντισμό για να βάλουν μέσα στην δράση τους και το θέμα της εθελοντικής αιμοδοσίας. Τους είπαμε ότι θα πρέπει να βάλουμε κάποιες βασικές αρχές
λειτουργίας κάποιων συλλόγων και τον κώδικα δεοντολογίας της εθελοντικής αιμοδοσίας, που σαν ορισμός ο εθελοντής αιμοδότης είναι αυτός που προσφέρει αίμα για τον άγνωστο πάσχοντα ασθενή. Δεν περιμένει ούτε ένα ευχαριστώ, πολύ δε περισσότερο δεν περιμένει αμοιβή. Αυτές ήταν οι έννοιες, οι βασικές αρχές που είπαμε ότι πάνω σε αυτές θα στηριχθεί η λειτουργία ενός συλλόγου εκεί ή και άλλων περισσότερων συλλόγων, γιατί σε μια πόλη 1,5 εκατομμύριο δεν φτάνει ένας σύλλογος. Μάλιστα. Εσείς πιστεύετε ότι από την κουβέντα την οποία κάνατε, από τα όσα σας είπαν οι Αρμένοι, τα οποία συμβαίνουν στην χώρα τους, πιστεύετε ότι είναι εφικτό να καταφέρουν να λειτουργήσουν ένα σύλλογο ή ένα δίκτυο, αν θέλετε, εθελοντών αιμοδοτών, όπως κάνουμε εμείς στην Ελλάδα? Πιστεύω ότι θα τα καταφέρουν, όχι μόνο από την πλευρά των διοργανωτών που θα ξεκινήσουν το σύλλογο, αλλά και από το αίσθημα των πολιτών ότι θέλουν να βοηθήσουν, απλώς δεν υπάρχει... Αλλά δεν ξέρουν με ποιον τρόπο. Δεν υπάρχει σχεδιασμένο, οργανωμένο, να το πω, κίνημα. Και πιστεύω ότι ο πολίτης, αν ακούσει ότι ξεκινάει μια οργάνωση για να προωθήσει την ιδέα της εθελοντικής αιμοδοσίας, θα ακολουθήσουν. Είναι ευαίσθητοι άνθρωποι και μάλιστα πήρα και άλλες πολλές πληροφορίες από Αρμένιους που ζουν εδώ στην Ελλάδα και από μόνοι τους πηγαίνουν και δίνουν αίμα. Άλλωστε το νοσοκομείο, όταν θέλει κανείς να καλύψει τον συγγενή του, ζητάει δότες να έρθουν να δώσουν αίμα. Βέβαια έχουν υιοθετήσει και μία, κατά κάποιον τρόπο, οικονομική ενίσχυση του δότη, με την έννοια ότι το μεροκάματό του ξόδεψε ο άνθρωπος για να έρθει να δώσει αίμα ή και τα εισιτήριά του. Τα χρήματα που δίνει το νοσοκομείο στον δότη τα δίνει μετά από τον έλεγχο του αίματος. Αν τυχόν το αίμα έχει υπατήτηδα, ας πούμε, και είναι ακατάλληλο, δεν του δίνουν χρήματα. 25 ευρώ είναι για αυτόν που θα δώσει μια φιάλη αίμα.